Καλή Ανάσταση. Στέλνουν και μηνυματάκια. Μουσικούλα θα παίξει. Εκκλησία FM. Εκκλησία FM. Δεν έχει κομμενάκια, ρε. Γαμώτο. Καλά, μας κοιτάνε περίεργα όλοι. Γιατί σε κοιτάνε έτσι, ρε Χριστέ. Παναγία μου. Μάνα μου να λες, μαλάκα. Μάνα μου. Ωραίο το κράσι. Καλή Ανάσταση! Καλή Ανάσταση! Χριστός Ανέστη! Χριστός Ανέστη! Αναστήθηκα, ρε! Χριστός Ανέστη! Αναστήθηκα! Επιτέλους! Ό,τι να είναι, ρε! Ψυχικό και έτσι. Θα πάμε και σε άλλη εκκλησία. Πάμε σε όλες τις εκκλησίες εδώ κοντά. Φρικάραν όλοι, ρε. Έχω beat. Με είδε μαλάκα, κάτσε. Τι μαλακίζε κάνετε κολόπεδα! Ό,τι να είναι ο τύπος πήρε τηλέφωνο τώρα. Γιατί γαμάμε. Είμαστε με άτσι, με το μικρό είμαστε, μα γυρνάμε τώρα. Jesus κάνει μόνο κόκα. Because we can, Jesus saves. Jesus saves. Πάμε. Πήρες κόκα από τον Ιουδά. Ναι ρε μαλάκα, δεν είναι καλός. Ο Σπιούνος. Ο Σπιούνος. Hey, Jesus fucks. Body Christ. Πώς times που αναστήθηκε σήμερα. Αναστημένος, φίλε. Χριστός Ανέστη. Και το κομμάτι, το Jesus ακούγεται. Μην ξέρεις να μετακινείς στο αμάξι τους γαμίσω. Θα κατέβω κάτω και θα τους αναστήσω. Viva la Jesus. Ο αμαρτωλός. Φιλάκια. Γεια σας εδώ λίγο Jesus. Jesus saves, μάγκα. Jesus μαλάκα. Χριστός Ανέστη. Motherfuckers. Ω, Νάς και τι λέει. Άσε μας ήσυχους. Τι κάνεις. Καλά είμαι εσύ. Μια χαρά. Υπερπαραγωγή έγινε. Εδώ βασικά γυρνάμε κάτω. Φιλάκια. Jesus saves. Αναστήθηκε. Because we can. Κάτσε μη φύγει καμιά τρέσα. Ο Χριστός. Κάτσε μη φύγει καμιά τρέσα. Κάτσε μη φύγει η τρέσα. Αύριο πάνω. Τι παιδί είναι αυτός ο Μάξιμος, ρε μαλάκα. Σε φαντάρι αυτό πιστεύουνε. Μπροστά στο φαντάρι. Χριστός Ανέστη. Καλώς στα αρχίδια μας τα δυο. Jesus saves. Μαλάκα. Μίλα μου για τον πατέρα σου. Πού να δεις πως έχει με τον πατέρα μου. Επειδή πολλές μαλακίες λες, και τα πράγματα αρχίζουν και σοβαρεύουν. Χρόνια πολλά. Επίσης, τώρα που αναστήθηκα, φίλε, επειδή το θέμα δεν είναι ο πατέρας μου, το ξέρεις καλά. Τώρα δεν θα μου φάσεις τη δημοσιότητα για να τη ρίξεις σε κάποιον άλλον. Για τους ζεμπούλους έχει να πεις κάτι. Θα πάμε μπροστά αυτά τα παιδιά. Το έχω ζήσει, το ξέρεις. Εγώ το κάνω το story. Χριστός Ανέστη! Brush your teeth, brush your teeth, brush your goddamn teeth. Brush your teeth, brush your teeth, brush your goddamn teeth. Brush your teeth, brush your teeth. Jesus raps. Because we can. Χριστός Ανέστη! Ο Χριστός είναι πολύ και είναι η νέα στις μόδες το 13. Το καταλάβατε. Εσείς του fashion design. Το μπουκάλι σε παρακαλώ, κράτα. Not a sports page, not a magazine, but a book, nigga, a fucking book, nigga. Not a sports page. Του χρόνου έχει Ανάσταση, ίδια ώρα, ίδια μέρα, καθαρά Δευτέρα. Because we can. Not a magazine, but a book, nigga, a fucking book.